στροφόμετρο για τη φορτάρα σου θα βρεις διαθέσιμο στο Νικολαίδη. Αντράν αυτό έχει πάρα πολλές ενδείξεις. Ξεκινάμε από πετρέλαιο, φυσικά το στροφόμετρο, ορόμετρο πάνω και θερμοκρασία. Από εκεί και πέρα έχει και 4 λαμπάκια, τα οποία αφορούν την πίεση του λαδιού, τα alarm και την μπαταρία. Το στροφόμετρο αυτό δεν είναι σε όλα τα φορτίδια, 3 σχέδια ουσιαστικά. Ένα είναι όπως βλέπουμε αυτό το κινήσιμο, το οποίο η βελόνα ξεκινάει από τη δεξιά μεριά και από εκεί και πέρα υπάρχει το ίδιο ακριβώς καντράν που η βελόνα ξεκινάει από αριστερά, παίρνει από διαφορετικό μέρος η ντίζα του στροφομέτρου κίνηση και σε κάποια μοντέλα οι ενδείξεις μέσα είναι κίτρινες. Θα τα βρεις όλα διαθέσιμα στο Νικολαίδη. Φυσικά πέρα από τα στροφόμετρα και τις ντίζες, τη γωνία στροφομέτρου που μπαίνει πάνω στον κινητήρα ή αυτή που μπαίνει πάνω στο δυναμό, όλα αυτά διαθέσιμα για να πάρεις ένδειξη μπροστά σου όταν δουλεύεις, στο τηλέφωνο 2310 756 552 καθημερινά από τις 8 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα.